αγωνίζεται για την Ελλάδα που επιμένει. Και να είστε βέβαιοι, θα τα καταφέρουμε. Θα ήθελα μία και μόνη δέσμευση απέναντί σας. Τη δέσμευση ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ από πού ερχόμαστε και πού πηγαίνουμε. Εμείς δεν ξεκινήσαμε από τα δάκια της Εκκλησίας. Δεν θέλουμε να πούμε στην κυβέρνηση και να καταλάβουμε τα φυσικά ανάκτορα. Δεν θέλουμε να πούμε στις δομές και τα προνόμια της Εκκλησίας. Θέλουμε να καταργήσουμε τις δομές και τα προνόμια. Και γι' αυτόν τον λόγο, η μόνη ειλικρινής και σημαντικότερη δέσμευση απέναντί σας είναι η δέσμευση πως δεν πρόκειται ποτέ να κάνουμε πίσω. Θα κάνουμε πίσω μόνο για να πάρουμε χώρα. Και θα τα καταφέρουμε να κερδίσουμε έτσι τις εκλογές, έτσι την διαπραγμάτευση, έτσι τον δύσκολο αγώνα και την αφιερώτηση της πατρίδας μας, την ανόρθωση, την αναγέννηση, την πολιτιστική αναγέννηση. Και να είστε βέβαιοι, όσο πιο μεγάλη στήριξη και δύναμη έχουμε από το λαό, τόσο και μεγαλύτερες τις δυνατότητες μας να καταφέρουμε ιστορικές αλλαγές. Όχι μόνο να σταθεί η χώρα όρθια στην Ευρώπη, όχι μόνο να διαγραφεί μέρος του χρέους. Ιστορικές αλλαγές για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Η μόνη μας δύναμη είσαστε εσείς. Μην το ξεχνάτε. Και στις 25 του Γενάρη και την επόμενη μέρα. Θα φέρουμε την ελπίδα στην πατρίδα μας. Και θα ζεστάνει το φως της δικαιοσύνης, της αλήθειας και της ελπίδας του ελληνικού λαού που όλα αυτά τα χρόνια βρίσκεται σε κατάσταση πολιορκίας. Θα καταφέρουμε να υψώσουμε την αξιοπρέπεια, τη δημοκρατία, τη δικαιοσύνη. Γεια σας. Καλή δύναμη. Καλώς να πούμε. Λίγες μέρες έμειναν να κερδίσουμε και η νίκη θα είναι δική σας. Γεια σας. τον Θόδωρο τον Βασιλακόπουλο, την Μαρία την Φενερίκη, τον Πάνη τον Κουλεφέ, την Ανδριάννα την Κουλούκη, την Δήμητρα Υπεροπούλου και τον Γιώργο